Υποφέρεις από κρίσεις πανικού? Δες αυτό το βίντεο για να οδηγηθείς στη σωστή αντιμετώπιση. Το κλειδί είναι να ψάξεις για τα αίτια που οι κρίσεις πανικού σου συμβαίνουν. Στην πραγματικότητα, το βασικό σου πρόβλημα είναι το αίτιο που προκαλεί τις κρίσεις πανικού και όχι οι κρίσεις αυτές καθ' αυτές σαν σωματικά συμπτώματα. Πώς όμως μπορείς να αναγνωρίσεις τις κρίσεις πανικού? Αρχικά μπορεί να νιώθεις ότι θα λιποθυμήσεις ή ότι δεν μπορείς να αναπνεύσεις και ότι χάνεις τον έλεγχο. Ακόμη μπορεί να νιώθεις ανησυχία, εφίδρωση, μούδιασμα ή ακόμα και ένα φόβο ότι θα πάθεις κρίση μπροστά σε κόσμο και θα ντροπιαστείς. Συχνά μπορεί να ανησυχείς για το αν μπορείς να γίνεις καλά ή γιατί σου συμβαίνουν αυτά αφού ήξερες τον εαυτό σου δυνατό σε όλα. Θα ήθελα να σου πω καταρχάς ότι δεν χρειάζεται να τρομάζεις. Σίγουρα όμως πρέπει να κάνεις κάτι το συντομότερο δυνατό αναζητώντας έναν ειδικό, γιατί το σύμπτωμα αυτό δεν εμφανίστηκε τυχαία. Κάτι θέλει να σου πει. Πώς αντιμετωπίζονται όμως οι κρίσεις πανικού? Στις περισσότερες περιπτώσεις αντιμετωπίζονται με ατομική ψυχοθεραπεία και σε ορισμένες περιπτώσεις παράλληλα και με ήπια φαρμακευτική αγωγή. Κλείνοντας, είναι σημαντικό να κρατήσεις κατά νου αυτό που είπε ο Φρόιντ. Όταν αφήνουμε ανοιχτούς λογαριασμούς, δημιουργούνται μέσα μας αρνητικά συναισθήματα, τα οποία ποτέ δεν πεθαίνουν. Απλά θάβονται ζωντανά και θα έρθουν στην επιφάνεια πάλι σε πιο άσχημη μορφή. Γι' αυτό μην αναβάλεις. Συμβουλεύσου έναν έμπειρο ψυχοθεραπευτή που ασκεί ψυχαναλυτική ψυχοθεραπεία. Νιώσε ξανά δυνατός και κάνε καλύτερη την ποιότητα της ζωής σου.